Αριστοτέλη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες εδώ έτσι στην παρέα μας στο Global Radio και τις ενήλικες συζητήσεις. Τώρα ερώτηση για να το ξεκινήσουμε κατευθείαν. Έχεις ξαναέρθει στη Σουηδία, γιατί το Σάββατο έχεις τις παραστάσεις σου εδώ? Έχω ξαναπαίξει στη Στοκχόλμη, νομίζω πρόπερση ή πέρυσι το χειμώνα έχω παίξει. Άρα γνωρίζεις λίγο την πόλη, έχεις γυρίσει? Όχι. Δηλαδή, εγώ αυτό που κάνω είναι ότι έρχομαι, ρε παιδί μου, φτάνω. Συνήθως ταξίδευα. Την προηγούμενη φορά είχα έρθει από Γερμανία. Ναι, είχα παίξει στο Βούπερταλ και έφυγα το πρωί από το Βούπερταλ και έφτασα στις 6 ώρα στη Στοκχόλμη και πήγα κατευθείαν στο θέατρο να κάνω soundcheck, να κάνω την παράσταση, πήγα για ύπνο και την επόμενη μέρα έφυγα. Δεν είναι κουραστικό αυτό, ρε φίλε? Είναι λίγο, αλλά είναι δουλειά, ρε φίλε. Όχι, ξέρεις, ναι, σίγουρα είναι δουλειά. Απλά νομίζω, ρε παιδί μου, ότι συνήθως αυτές τις δουλειές είναι πιο χαρούμενες. Πιο, ξέρω εγώ, ήρθα και χαλαρώστε λίγο να πιω ένα καφέ, να κάνω μια βόλτα και μετά έρχομαι για την παράσταση και το πάμε έτσι. Είναι χαλάρωση όταν είσαι 20 χρονών, ας πούμε, είναι rock and roll. Πας, δεν κοιμάσαι ποτέ, βγαίνεις μετά την παράσταση, πας στα μπαρ, ξέρω εγώ, ναι, αυτό. Όχι. Ναι, αυτά είναι στα 20. Όταν είσαι στην δικιά μου την ηλικία που έχεις 2 παιδιά σπίτι, εγώ φεύγω δηλαδή, αφήνω τα παιδιά σπίτι να πάω να κάνω ευρωπαϊκή περιοδεία. Η γυναίκα μου τρώει πακέτο εδώ πέρα να μείνει με τα παιδιά. Οπότε δεν με παίρνει εμένα να πω ότι θα κάνω 10 μέρες tour με 3 παραστάσεις, να έχω 3 μέρες ενώ ρεπό σε κάθε πόλη. Και τα ποτάκια μου και τα έτσι. Όχι, δεν παίζει. Μπράβο, ναι, δεν γίνεται. Αυτό είναι ότι θα πάω και βασικά είναι δύσκολο το ευρωπαϊκό, είναι πιο δύσκολο. Γιατί είναι κάθε μέρα άλλη χώρα. Ναι, έχω μια το έχω ακούσει. Μόνο, ας πούμε. Ναι. Στη Σουηδία έχω αυτή τη φορά που παίζω και στο Γκέτεμποργκ, ας πούμε, πριν να παίξω στο Στοκχόλμη. Είναι η μόνη εξαίρεση. Γενικά κάνω ακραία πράγματα, γιατί βγαίνουν κάτι δρομολόγια, ρε παιδί μου, με τις ημερομηνίες που έχουν διαθέσιμες οι χώροι. Ναι. Έχω κάνει κάτι πράγματα τρελά. Ας πούμε, έχω πάει Αθήνα, Άμστερνταμ, Μάλτα, Στουτγκάρδη. Σε διαδοχικές μέρες τώρα. Ναι. Καπακωτά δηλαδή, non-stop. Καπάκι, ναι. Λοιπόν, τώρα εδώ, παιδιά, μιλάμε με τον Άρη Αριστοτέλη. Να πούμε ότι 24 Παρασκευή είναι στο Γετεμπόρι, στο εστιατόριο του Ζαπάρτα, του φίλος ο Γιώργος, το Γλυκάνισο. Και στο Σάββατο 25 στο Pigmet Theater. Είναι για αυτά τα σουηδικά έργα. Μότο δεν προφέρονται με τίποτα. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα σε ερωτησούλες. Θα σου κάνω 2-3 δικές μου ερωτήσεις. Και μετά, όπως και εσύ δέχτηκες, έχουμε και ερωτήσεις από το κοινό που μαζέψαμε. Εννοείται. Τέλεια. Λοιπόν, κάποια βασικά πράγματα. Έχεις υπάρξει πρώην ερασιτέχνης ηθοποιός, κατά τα δικά σου λεγόμενα. Έχεις υπάρξει μουσικός από τα 16. Και η πρώτη σου παράσταση όσον αφορά το stand-up comedy ήταν το 2012. Σε μια open mic συνάντηση. Οπότε λοιπόν, για να ξέρω πώς θα την πάω τώρα εγώ συνέντευξη, πες μου τι είναι αυτό που σε ενοχλεί ή μπορεί να σε ενοχλεί σε μια συνέντευξη. Για να ξέρω που θα πατήσω τώρα, πώς θα πάω. Αυτά που θα με ενοχλούσαν σε μια συνέντευξη είναι αυτά που θα με ενοχλούσαν και στην πραγματική ζωή, ας πούμε, φαντάζομαι. Δηλαδή να έρχονταν κάποιος, ας πούμε, ξέρω εγώ. Να σε φέρει σε δύσκολη θέση, ας πούμε, τύπου. Εντάξει, πώς να με φέρει σε δύσκολη θέση? Είναι μια συνέντευξη. Δηλαδή, αν μου κάνεις μια ερώτηση, ας πούμε, την οποία εγώ τη βρίσκω δύσκολη να την απαντήσω για κάποιο λόγο που δεν μπορώ να φανταστώ κάποια ερώτηση, ας πούμε, ξέρω εγώ. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία αν γνώριζες κάποιον απέναντι στον δρόμο, ρε παιδί μου, και του μιλούσες. Τι θα τον ρωτούσες? Θα το έλεγες, ρε, για πες μου, ρε, για τη σεξουαλική σου συμπεριφορά. Αυτό μηδέν είναι ανάγνωστο. Δεν θα το έκανες. Ούτε καν. Αυτό. Οπότε θεωρώ ότι έχουμε κάποια όρια, ρε παιδί μου, βασικά ανθρώπινα όρια της κοινωνίας. Πάμε έτσι. Στην ανθρώπινη ευγένεια, εν πάση περιπτώσει, στην ευγένειά μιλάω. Αυτό ακριβώς. Οπότε νομίζω καλά θα τα πάμε, γιατί δεν κάνω τις ερωτήσεις. Οπότε λοιπόν έχεις υπάρξει μουσικός, έχεις υπάρξει να παίζεις μουσική, έχεις υπάρξει στη διαδικασία του να γίνεις ηθοποιός και τελικά βρέθηκες να υπηρετείς τη stand-up κομμωδία. Θα ήθελες να μου πεις λίγο τι είναι αυτό που σε κέρδισε στην stand-up κομμωδία? Συνδυάζει πολλές πτυχές της προσωπικότητάς μου και του εαυτού μου. Δηλαδή, ένα πράγμα το οποίο έχει μοναδικό το stand-up είναι ότι πέρα από οτιδήποτε είμαστε κυρίως συγγραφείς εμείς. Δηλαδή, γράφουμε το κείμενό μας. Γράφουμε τα αστεία μας. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πολύ ιδιαίτερο, ας πούμε. Δεν το έχουν οι άλλες τέχνες, ας πούμε. Ναι. Εμείς οι ίδιοι είμαστε και συγγραφείς. Δηλαδή, συγγνώμη μου, σε διακόπτω, εσύ γράφεις σε εισαγωγικά, εσύ σκηνοθετείς τον εαυτό σου και εσύ παίζεις. Και εγώ παίζω, ναι. Και επίσης, επειδή είμαι και μουσικός, έχω ενσωματώσει και τη μουσική κομμωδία στην παράστασή μου. Μην μου κλέβεις ερωτήσεις όμως, αυτές έρχονται μετά. Τώρα κάτσε. Όχι, εντάξει. Καλά κάνεις, καλά κάνεις. Ό,τι με ρωτάς τώρα, αν θεωρείς ότι απαντάω μονολεκτικά, θες να απαντάω μονολεκτικά. Όχι.
Ωραία, οπότε στην ουσία θες να μου πεις ότι αυτό που σε κέρδισε είναι ότι υπάρχουν πολλά στοιχεία που βγάζεις από τον εαυτό σου σε αυτό που κάνεις. Ακριβώς. Δηλαδή είναι κάτι που μου επιτρέπει να εκφράζομαι πολύ. Δηλαδή να βάζω πολλά πράγματα από μένα. Και τη μουσική μου και τα λογοτέχνια μου που μου αρέσουν πάρα πολύ. Και το storytelling μου αρέσει πάρα πολύ. Και όλο αυτό είναι πολύ άμεσο, ζωντανό. Είμαι εγώ με το κοινό εκείνη τη στιγμή. Ζούμε μια εμπειρία, ρε παιδί, μοναδική. Κάθε παράσταση είναι μια μοναδική εμπειρία. Θέλεις να μου πεις λίγο ποια είναι τα εφόδια που πρέπει να έχει κάποιος για να ξεκινήσει έτσι μια πορεία stand-up? Πρέπει να έχει επιμονή. Γιατί κανένας δεν είναι αστείος. Κανένας δεν βγαίνει στη σκηνή και είναι εντάξει, okay, το έκανα πάντα αυτό το πράγμα. Ναι. Όχι. Είναι ένα skill το οποίο αποκτιέται και δουλεύεται και βελτιώνεται. Δηλαδή και χρειάζεται να επιμείνεις, γιατί υπάρχει μόνο ένας τρόπος να αποτύχεις. Το να πεις βαρέθηκα, τα παρατάω. Αν επιμείνεις, θα το κάνεις. Τέλος. Είναι μονόδρομος. Αν επιμείνεις, θα το κάνεις. Θα γίνει. Και συμβουλή αυτή φοβερή, έτσι. Στο σήμερα που ζούμε υπάρχουν πολλές καταστάσεις οι οποίες είναι άσχημες, παιδί μου, και ξεδιπλώνονται μπροστά στα μάτια μας. Και άλλοι δυστυχώς το ζουν και στο πετσί τους. Και αυτό τώρα έχοντας τον κορονοϊό, ξέρω εγώ, και ξεκίνησες και την εκπομπή που έχεις το Είμαι Υπέρ. Αυτή η εκπομπή που κάνεις επηρεάζει καθόλου τη διάθεση του κοινού που έρχεται να σε δει στις εμφανίσεις σου? Ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι θετικά ή αρνητικά? Πώς? Θετικά ή αρνητικά, συγγνώμη. Υπάρχουν άνθρωποι που με γνωρίζουν μόνο από το podcast και το YouTube του Είμαι Υπέρ και δεν ξέρουν την κωμωδία μου. Αυτοί θεωρούν ότι θα έρθουν στην παράσταση και θα κάνω κάτι αντίστοιχο εκεί. Και δεν κάνω, γιατί η παράσταση δεν είναι σχολιασμός επικαιρότητας. Το Είμαι Υπέρ είναι μια εκπομπή που σχολιάζω την επικαιρότητα. Ίσως κάποιοι να απογοητεύονται λίγο, γιατί περιμέναν κάτι άλλο, ας πούμε, και βλέπουν κάτι άλλο. Συνολικά, επειδή και στο Είμαι Υπέρ εκτίθεμαι πάλι εγώ ο ίδιος, και στις παραστάσεις πάλι εγώ ο ίδιος είμαι ο ίδιος άνθρωπος. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι θα δουν την παράσταση και συμφωνούν και με την παράσταση. Δηλαδή, δεν θα ευνηδιαστούν. Αλλά δεν υπάρχει σχέση εκπομπής με παράσταση. Είναι κάτι διαφορετικά κομμάτια. Είναι ένα project, ας πούμε, μάλλον δημοσιογραφικό θα το έλεγα, ας πούμε, το Είμαι Υπέρ. Ενώ οι παραστάσεις είναι stand-up comedy και μουσική κωμωδία. Πώς θα πας με την καινούργια μόδα αυτή, την μόδα θα την πω, γιατί δεν μπορώ με το που ακούω τη φράση φουντώνω. Πολιτική ορθότητα. Πώς θα πας με αυτό το πράγμα? Θεωρώ ότι η πολιτική ορθότητα, ρε παιδιά, είναι αχρίαστη. Δηλαδή δεν τη χρειαζόμαστε. Στην ουσία αυτό που χρειαζόμαστε είναι το εξής. Είναι το μην κοροϊδεύεις το άλλο παιδάκι. Τα έχουμε μάθει στο δημοτικό θεωρητικά αυτά. Ότι είναι το άλλο παιδάκι και λέει κάτι. Εγώ είμαι καραφλός. Ωραία. Το ξέρω εγώ ότι είμαι. Εγώ το ξέρω ότι είμαι καραφλός. Το να έρθεις εσύ να μου πεις ρε καραφλέ, δεν βοηθάς το οικοσύστημα. Ναι, σωστό αυτό. Δεν ωφελείς κάτι. Ναι. Οπότε πριν να φτάσουμε στην πολιτική ορθότητα, ας προσπαθήσουμε γενικά, ρε παιδί μου, γενική οδηγία, να μην είμαστε καραγκιόζιδες. Αυτό είναι όλο. Στο μεταξύ μας τουλάχιστον. Ναι. Μόνο του. Αλλά εσύ πάνω στη σκηνή, εσείς μάλλον οι stand-up comedians, σατυρίζετε, ρε παιδί μου, καθημερινότητες, καταστάσεις. Αυτό, η πολιτική ορθότητα πάνω στην κωμωδία που κάνεις, σε έχει επηρεάσει στον τρόπο που γράφεις τα κείμενά σου ή στον τρόπο που εμφανίζεσαι πάνω στη σκηνή? Θα σου πω. Εμένα ποτέ δεν με έχει εμποδίσει η πολιτική ορθότητα να πω κάτι, παιδί, να πω στη σκηνή κάτι. Ποτέ δηλαδή δεν είχα την παρόρμηση να κοροϊδέψω κάποιον. Να πω πώς είσαι έτσι, ξέρω εγώ, ρε χοντρέα. Πώς είσαι έτσι, ρε. Ποτέ. Δεν ήμουν ποτέ. Ρε, εσύ πρέπει να τον κοροϊδέψω. Ρε, καταραμένη πολιτική ορθότητα. Ρε, κοίτα μου το χαλάει τώρα. Οπότε όχι, δεν είναι. Δεν είναι ίσως. Δεν είναι εμπόδιο για μένα αυτό. Ναι. Δηλαδή, η κωμωδία που γίνεται έτσι, αυτοί που λένε παιδί μου ότι είναι εμπόδιο η πολιτική ορθότητα, νομίζω ότι κάνουν μια κωμωδία η οποία έχει ένα προσανατολισμό προς κάποιον που ήδη τρώει bullying, ρε παιδί μου. Οκ, οπότε αφού το περάσουμε τώρα αυτό, βέβαια, εγώ έχω 1500 ερωτήσεις ακόμα, αλλά δεν τις κάνουμε, διότι έχουμε πει, ρε παιδί μου, ότι πρώτα θα πάρουμε τις ερωτήσεις του κοινού και βέβαια εμείς με τον Αριστοτέλη έχουμε κανονίσει το Σάββατο που θα είναι εδώ, μετά την παράσταση, να κάτσουμε οι δυο μας cheek to cheek. Face to face. Μπερδευτούμε κιόλας. Face to face, μια μεγαλύτερη απόσταση βοηθάει. Λίγο πιο κύριε, φιλαράκι, εντάξει. Οπότε πάμε να πάρουμε τις ερωτήσεις του κοινού. Για να μην σου φάω όλους τον χρόνο. Λοιπόν, πάμε τώρα να παίξουμε τοπικό Ελλάδα. Γιατί ο Global ακούγεται σε αρκετά μέρη του κόσμου. Τι μουσική ακούει ο Αριστοτέλης Ρήγας? Ακούω rock, grunge, λίγο metal, ethnic. Και ωραία μουσική γενικά, ότι folk, αμερικάνα, ό,τι μουσική είναι ωραία μουσική, μου αρέσει. Ας πούμε, ακούω ωραία μουσική και δεν με νοιάζει να πω τι είναι. Δηλαδή, το τι είναι, το πώς λέγεται αυτό, το βρίσκουμε μετά. Πάνω σε αυτές τις ερωτήσεις μουσικής υπάρχουν και ερωτήσεις παρακλάδια, οι οποίες δεν θα ερωτηθούν τώρα και θα τις κάψω στο ραδιόφωνο. Πάμε. Ελπίδα από Θεσσαλονίκη. Ποια είναι η διαδικασία για να πάρει μέρος κάποιος σε μια βραδιά ανοιχτού μικροφόνου για stand-up κωμικούς?
Στη Θεσσαλονίκη συγκεκριμένα, πας στο Μευτήριο, που είναι ένα comedy club που διοργανώνει βραδιές ανοιχτού μικροφόνου στη Θεσσαλονίκη, και τους στέλνεις ένα mail ή τους στέλνεις στα social και μετά γράφεις μια σελίδα πράγματα τα οποία είναι αστεία, θεωρείς εσύ ότι είναι αστεία και είναι δικά σου. Τα μαθαίνεις απ' έξω και πας και τα λες, και αν συνεχίσεις να το κάνεις αυτό, σε 12 χρόνια θα σου παίρνουν συνέντευξη από ένα ιντερνετικό ραδιόφωνο στη Σουηδία. Ρε, θα κάνεις παραστάσεις. Φοβερό. Καλό, έπεσε το τέτοιο. Λοιπόν, προχωράμε. Αντώνης από την Κρήτη. Υπάρχει κάποια μυστική ρουτίνα που κάνει ο Αριστοτέλης Ρήγας πριν βγει στη σκηνή? Κάνεις κανένα τελετουργικό, κανένα έτσι, κανένα αυτά? Ναι, κάνω. Υπάρχει κάτι, ρε παιδί μου, σε φτιάχνει λίγο πριν βγει στη σκηνή, κάνεις κάτι? Εντάξει, απλά περιμένω να βγω. Είναι αυτό. Δεν κάνω. Δεν ξέρω. Δεν αυτοσυγκεντρώνομαι, δεν κάνω τίποτα. Υπάρχω απλά εκεί. Ωραία. Πάμε, Μαρίνα Πειραιάς. Αυτά τώρα ξέρεις, αυτές οι ερωτήσεις για να τρολάρουν εμένα. Ποια είναι η άποψή του για το κίνημα MeToo? Το κίνημα MeToo είναι θετικό. Αυτό φυσικά το είπε ο Αριστοτέλης μόνο λεκτικά και με λίγα λόγια, το οποίο θα το ξαναρωτήσω κάποια στιγμή εγώ άλλη. Πάμε. Δέσποινα Παλαιοφάλιρο, και νομίζω μετά τελειώνουμε από τοπικό. Ποια ήταν η αντίδραση των γύρω σου όταν τους είπες ότι ξεκινάς stand-up κωμωδία? Δεν το ξέραν καν βασικά. Οπότε εγώ ξεκίνησα το 2012. Ναι. Και το 2024 έχω φτάσει να βιοπορίζομαι αποκλειστικά από την κωμωδία. Δηλαδή είχα και πρωινή δουλειά ταυτόχρονα. Και έχω φτάσει εδώ. Δηλαδή όταν είπα, ξέρω εγώ, ότι θα κάνω μόνο αυτό, μου είπανε εντάξει. Δηλαδή δεν ήταν μια απόφαση που την πήρα να του πω τώρα θα γίνω κωμικός. Ναι. Όχι. Έκανα κωμωδία πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια. Έκανα παραστάσεις και χτιζόταν αυτό το πράγμα. Δηλαδή πήρε κάπως μία ρότα από μόνο του. Αχα. Απλά διαπίστωσα ότι τώρα απλά είμαι κωμικός. Είσαι αστείος δηλαδή? Όχι ότι το είμαι αστείος, είναι το ότι έρχονται άνθρωποι στις παραστάσεις. Αυτό είναι το δύσκολο. Καλά, εντάξει, τώρα και κωμικός θα έπρεπε να είσαι και αστείος στο τέλος μεταξύ κατεγαρέων. Ναι, αλλά υπάρχουν, ρε παιδί μου, πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είναι αστείοι όντως και δεν τους ξέρει ο κόσμος. Δηλαδή, για να πεις ότι είμαι κωμικός, ας πούμε, πρέπει να πεις βιοπορίζομαι από την κωμωδία. Ναι, σωστό. Να βγεις πάνω και να εκτεθείς. Βέβαια, τώρα το να είσαι αστείος σπίτι σου. Μπορείς να είσαι αστείος και στη σκηνή. Ναι. Δηλαδή, είναι άνθρωποι οι οποίοι, γιατί έχουμε πολλούς κωμικούς οι οποίοι, ρε παιδί μου, δεν έχουν αναγνωρισιμότητα. Αχα. Και κάνουν παραστάσεις, ας πούμε, και δηλαδή δεν είναι απλό. Η κωμωδία είναι μόνο ένα κομμάτι. Ναι. Η επικοινωνία της κωμωδίας, η διαφήμιση, ο τρόπος χειρισμού των social media. Ναι, παίζει πολύ, βέβαια. Είναι άλλα πράγματα που δεν έχουν να κάνουν με την κωμωδία, τα οποία είναι εξίσου σημαντικά. Πάμε Σουηδία. Φεύγουμε τώρα από εξωτερικό. Σουηδία, Στοκχόλμη, γιατί εδώ θα έρθεις. Αθηνά. Υπάρχει κάποιος που να τον ενέπνευσε για να γίνει stand-up κωμικός? Η μάνα μου. Σοβαρά? Ναι. Αυτό θέλω να το ακούσω όμως. Πώς ενέπνευσε, δηλαδή? Είναι γενικά γονιδιακό, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα. Ότι εμείς τώρα από την πλευρά της οικογένειας μου από εκεί, ας πούμε, όλοι είμαστε αυτό. Δηλαδή κάνουν όλοι λογοπαίγνια, έχουν όλοι αυτό το χιούμορ. Okay. Και κάπως δεν ήταν ποτέ, δεν πήρα ποτέ αυτή την απόφαση να πω, ξέρεις, καταπατήσω όλα και θα γίνω αυτό. Και απλά είμαι αυτός. Ναι. Ανέβηκα στη σκηνή και συνέχισα να είμαι ο εαυτός μου. Και οι επιρροές μου ήταν αυτό. Είναι τα αστεία τραπέζια στο σπίτι μου, ας πούμε. Βεβαίως. Ρε τη μαμά του Αριστοτέλη. Πάμε Ιαπωνία, φύγαμε Τόκιο. Θανάσης. Οι Έλληνες, λέει, έχουν τόσο πλούσιο λεξιλόγιο. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Ρήγα, τόση ευγένεια το Τόκιο. Θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Ρήγα αν γνωρίζει την ελληνική έκφραση του stand-up comedy. Στα ελληνικά, το stand-up comedy δεν μεταφράζεται στα ελληνικά. Είναι μια φόρμα αγγλική, βρετανική, αμερικανική. Αν έπρεπε να το ορίσω στα ελληνικά, θα έλεγα ότι είναι μια μορφή επιθεωρησιακού μονολόγου αυτό το πράγμα. Ωραία, μπράβο, ωραίο, μου άρεσε αυτό. Αυτό, ναι. Πώς? Επιθεωρησιακού μονολόγου, ρε παιδί μου. Πώς κάνουμε στις επιθεωρήσεις παλιά. Ναι, σωστό. Που έβγαινε εκεί, ανάμεσα στα νούμερα έβγαινε κάποιος ηθοποιός και μιλούσε απευθείας στο κοινό. Τσόντα. Βεβαίως, δεν έχεις δίκιο. Που έκανε αυτό το μονόλογο. Αυτό είναι ό,τι πιο κοντά έχουμε εμείς στο stand-up comedy. Ακούτε στο Τόκιο, ρε, θα μάθουμε πράγματα. Λοιπόν, φύγαμε. Πάμε Ιρλανδία, Κίλκινη και Ευγενία. Κύριε Ρήγα, λέει, έχετε κάποιον stand-up κωμικό που θαυμάζετε και γιατί? Έχω πολλούς βασικά. Εγώ θαυμάζω όλους τους Έλληνες συναδέλφους μου. Γιατί είναι άνθρωποι που τους ξέρω, τους ζω, τους έχω ζήσει στο πώς έχουν φτιάξει τα κείμενά τους. Είναι πάρα πολλοί ξένοι που θαυμάζω. Μου αρέσει, ας πούμε, ξέρω εγώ, ο Ράι, ένας Αμερικανός,
που γράφει πάρα πολύ σύντομα αστεία της μιας γραμμής, τα οποία τα θαυμάζουν σαν ποίηση. Είναι σαν ποίηματα κανονικά. Μάλιστα. Λοιπόν, Μαρία Ισπανία Βαλένθια. Ποια θα λέγατε ότι είναι η πιο καλή στιγμή στην καριέρα σας ως stand-up κωμικός? Έχω απάντηση σε αυτό, έτσι. Βεβαίως. Για πες. Ναι. Είναι την προηγούμενη Παρασκευή που πήγα και έπαιξα στις φυλακές Κορυδαλλού για τους τρόφιμους. Πώς ήταν εκεί τώρα αυτό? Ήταν συγκλονιστικά. Ναι, ίσως αυτή είναι η καλύτερη στιγμή στην καριέρα μου. Οκ. Πάμε στην τελευταία των ακροατών. Γιάννης, Καναδάς, Βανκούβερ. Και ένας Γιάννης, παιδιά, δηλαδή τι διάολο. Τι μουσική παίζεις? Γιατί ήσουν και μουσικός. Για μένα. Εσύ, για να διασκεδάσω. Όχι ναι, για την πάρτι σου, ναι. Εγώ παίζω κλασική κιθάρα, ας πούμε. Δηλαδή, κλασική εννοείς τις πλαστικές χόρδες, έτσι. Ναι. Τις πετονιάρα, παιδί. Ναι. Παίζω κλασική κιθάρα και παίζω τραγούδια, ας πούμε, ξέρω εγώ, έτσι, μελωδικά και έτσι, αυτά. Για την πάρτι σου. Songwriter, ας πούμε. Ναι. Λοιπόν, νομίζω πως ήρθε η ώρα σιγά σιγά να το μαζέψουμε, λέω. Γιατί άμα ξεκινήσουμε να συζητήσουμε, δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Πέρα ότι θα κρατήσουμε και κάτι για το Σάββατο. Λοιπόν, πριν σου πω ένα τεράστιο ευχαριστώ και μεγάλη μου χαρά που είσαι εδώ, θα ήθελα μία τελευταία χάρη. Να κάνεις εσύ την αποφώνηση στη συνέντευξή σου. Τι λες? Ωραία. Οπότε περίμενε λίγο. Ένα τεράστιο ευχαριστώ που ήρθες στην παρέα μας. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Γιάννης Κούρτης, παιδιά, ενήλικες συζητήσεις, Αριστοτέλης Ρήγας. Και το μικρόφωνο σε σένα για να κλείσεις τη συνέντευξή σου. Λοιπόν, ωραία. Καταρχάς, Γιάννη, σε ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο, για όλη τη βοήθειά σου για την επικοινωνία της παράστασης και τους ακροατές που στείλανε μηνύματα από το Τόκιο. Παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ τη Βαλένθια, είστε πολύ συγκινητικοί. Ωραία, οπότε αυτή ήταν η συνέντευξή μου. Ένα από τον Γιάννη Κούρτη, το Global Radio, τις ενήλικες συζητήσεις και εμένα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Μπράβο, Αριστοτέλη, φιλιά πολλά, θα τα πούμε. Καλή συνέχεια. Φιλιά πολλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ.